μέσα από την καρδιά μας για όλα αυτά που επιτρέπει μέσα στη ζωή μας και όλα αυτά, αδελφοί, που μας χαρίζει. Πολλά έκανε και πολλά κάνει και θα κάνει περισσότερα από ό,τι εμείς ζητούμε ή νοούμε. Ο Κύριος μένει πιστός στο λόγο του, αδελφοί. Δεν είναι άνθρωπος όπως είμαστε εμείς. Λέμε στον Κύριο από αύριο ή από τη Δευτέρα θα κάνω αυτό, θα κάνω εκείνο. Έρχεται μία δυσκολία και δυσκολευόμαστε, αδελφοί. Έχουμε δώσει πολλές υποσχέσεις στον Κύριο. Δεν ξέρω ποιος είναι αυτός που τα κρατάει. Μακάρι να μπορέσουμε να τα κρατήσουμε. Αλλά να ξέρουμε ένα πράγμα, αδελφοί, ότι ό,τι και να κάνουμε, το κάνουμε για τον Κύριο. Και το μισθό το παίρνουμε εμείς. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, αδελφοί, για αυτό το έργο της σωτηρίας. Το να έχει κάποιος χαρά, το να έχει ειρήνη μέσα σε αυτόν τον κόσμο που υπάρχει τώρα, είναι μεγαλείο. Είναι θαυμαστό, αδελφοί. Και έχουμε έναν θαυμαστό πατέρα, έναν θαυμαστό πατέρα που μας αγαπάει πραγματικά. Ούτε λίγο, ούτε πολύ. Μας αγαπάει. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, αδελφοί. Έχετε τα χαιρετίσματα και την αγάπη από τα αδέρφια στην Ελλάδα. Από πολλά αδέρφια, πολλές εκκλησίες, γιατί το Σαββάτο είχαμε ένα πρεσβυτέριο. Και όταν ακούσαν ότι θα έρθω εδώ, με είπανε να φέρω τα χαιρετίσματα και την αγάπη. Και εμείς εκεί αγωνιζόμαστε, αδελφοί. Ο αγώνας είναι παντού ο ίδιος. Να μην το ξεχάσουμε. Όλες οι εκκλησίες περνάνε δυσκολίες. Έχουμε τις δοκιμασίες μας. Είναι συνηθισμένα αυτά, αδελφοί. Αλλά ένα πράγμα να μην ξεχάσουμε ποτέ, ότι ο Κύριος είναι μαζί μας. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα αυτά, αδελφοί, που μας χαρίζει. Να μάθουμε, αδελφοί, να είμαστε ευγνώμονες ενώπιον του Θεού. Να μην ανεβαίνουν παράπονα. Γιατί αυτό, γιατί εκείνο, γιατί το άλλο και γιατί και γιατί. Και χάνουμε την παρουσία του Θεού. Όταν λέμε γιατί επιτρέπεις αυτό ή γιατί επιτρέπεις εκείνο, σαν να λέμε στον Κύριο ότι δεν ξέρει να κάνει τη δουλειά του σωστά. Ενώ αυτός ξέρει τι έχουμε ανάγκη και το επιτρέπει αυτό το γεγονός για να μας δώσει ένα μάθημα, αδελφοί. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μακάρι, αδελφοί, να είμαστε κι εμείς όπως λέει ο Λόγος του Θεού, «Χαίρο Θεέ μου», λέει, «να κάνω το θέλημά σου και ο νόμος σου είναι εν το μέσο της καρδίας μου». Και να θέλουμε να πράττουμε το θέλημα του Θεού. Και το θέλημα του Θεού δεν είναι το θέλημα το δικό μας. Και ούτε μας ρωτάει ο Κύριος και ούτε θα μας δώσει λογαριασμό, αδελφοί, γιατί επιτρέπει το ένα, γιατί επιτρέπει το άλλο και γιατί θα τα κάνει. Γιατί δεν μας έχει ανάγκη. Εμείς τον έχουμε ανάγκη. Άρα και καλά είναι να πάρουμε αυτό το μάθημα και πρώτα κι εγώ, όλοι μας, για όλους μας είναι ο λόγος, ώστε το θέλημα του Θεού να γίνει και θέλημα δικό μου. Και τότε θα έχουμε χαρά. Και θα ξέρουμε ότι ο Θεός είναι μαζί μας και θα μας βγάλει από κάθε δυσκολία, από κάθε αδιέξοδο που εμείς μερικές φορές λέμε προς κρεμός και πίσω ρέμα, αλλά ο Θεός είναι μαζί μας και μας βγάζει πάντοτε από τις πιο δύσκολες στιγμές, αδελφοί. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να διαβάσουμε λίγα εδάφια. Είναι από τον Ισαΐα, από το ΜΙΓ κεφάλαιο 652, από την αρχή. 4-5 εδάφια είναι. «Και τώρα ούτω λέγει Κύριος, ο δημιουργός σου Ιακώβ και ο πλάστης σου Ισραήλ, μη φοβού,
διότι εγώ σε ελύτρωσα, σε κάλεσα με το όνομά σου, εμού είσαι. Όταν διαβαίνεις δια των υδάτων, μετά σου θέλω είστε, και όταν δια των ποταμών, δεν θέλουσι πλημμυρίσει επί σε. Όταν περιπατείς δια του πυρός, δεν θέλεις καεί. Ουδέ θέλει εξαυθεί η φλόξη επί σε, διότι εγώ είμαι Κύριος ο Θεός σου, ο Άγιος του Ισραήλ, ο Σωτήρ σου. Δια αντί λυτρών σου έδωκα την Αίγυπτον, υπέρ σου την Αιθιοπία και Σεβά. Αφότου εστάθης πολύτιμος εις τους οφθαλμούς μου, εδοξάστης και εγώ σε ηγάπησα και θέλω δώσει ανθρώπους πολλούς υπέρ σου και λαούς υπέρ της κεφαλής σου. Μη φοβού, διότι εγώ είμαι μετά σου. Από ανατολών θέλω φέρει το σπέρμα σου και από δυσμών θέλω σε συνάξει. Ευχαριστούμε το Θεό, αδερφοί. Μας μιλάει ο Κύριος όλους. Μη φοβού, λέει. Εγώ σε εκάλεσα. Εγώ σε ελύτρωσα. Σε εκάλεσα με το όνομα. Και το γνωρίζουμε όλοι, αδελφοί. Ο Κύριος μας έχει καλέσει. Δεν μας κάλεσε κάποιος άνθρωπος και δεν ακολουθούμε κάποιον άνθρωπο. Ακολουθούμε τον Κύριο, αδελφοί. Και για να μπορέσουμε όμως να ακολουθήσουμε τον Κύριο, είναι καλά να μελετάμε το Λόγο του Θεού, γιατί μέσα από εκεί μας φανερώνει πολλά πράγματα, αδελφοί. Γι' αυτό λέει και στο νησού του Ναβού, Ναβί, ότι να μην απομακρυνθεί, λέει, αυτό το βιβλίο, λέει, αλλά μέρα και νύχτα, λέει, να μελετάς εν αυτό. Γιατί? Για να φέρεσαι, λέει, μετασυναίσεως. Μόνο τότε, αδελφοί, μπορούμε να φερόμεθα μετασυναίσεως, να διαβάζουμε το Λόγο του Θεού, που αυτό έρχεται και μας γεμίζει. Ό,τι κενό έχουμε μέσα μας, έρχεται ο Θεός και το γεμίζει, αδελφοί. Και δεν έχουμε ανάγκη τίποτε άλλο. Σήμερα διάβαζα κάτι στις παροιμίες. Να το διαβάσουμε λίγο. Γνωστό είναι, πάρα πολύ γνωστό, μια στιγμή να το βρούμε, είναι στην 606 σελίδα, από το εδάφιο 7. Δύο ζητώ παρά σου, μη αρνηθείς ταύτα εις εμέ πριν αποθάνω. Ματαιότητα και λόγο ψευδή απομάκρυνε απ' εμού. Πτωχία και πλούτο μη δώσεις εις εμέ. Τρέφε με με αυτάρκεια τροφήν. Μήποτε χορταστώ και σε αρνηθώ και είπω τις είναι ο Κύριος, ή μήποτε βρεθείς πτωχός, κλέψω και λάβω το όνομα του Θεού μου επί ματαίων. Και λέω, αδελφοί, και να μας δώσει πλούτη ο Κύριος, τι θα τα κάνουμε? Έπιασα στο λότο και πήρα μερικά εκατομμύρια. Θα με πάνε πιο κοντά στον Κύριο ή θα με απομακρύνουνε? Και εγώ πιστεύω, αδελφοί, ότι αυτά που μας δίνει ο Κύριος είναι αρκετά. Το φαΐ το έχουμε, το νερό το έχουμε, τον ντύσιμο το έχουμε, όλα τα έχουμε. Γιατί βλέπουμε, αδελφοί, ότι πολλοί άνθρωποι είναι που τα στερούνται κιόλας και αυτά. Έχουμε και το σπίτι μας, σκέπασμα πάνω από το κεφάλι μας, το χειμώνα δεν κρυώνουμε, παίρνουμε και τα ρούχα, την ντόμαστε. Τι μας λείπει, αδελφοί? Έχουμε και τον Κύριο. Και άμα έχουμε τον Κύριο, δεν μας λείπει τίποτα. Ας έχει δόξα το όνομα του Θεού, αδελφοί. Και τον ευχαριστούμε, και ο Θεός είναι αυτός που μας έφερε σε αυτό το σημείο. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και έρχεται και τώρα και λέει, μη φοβάσαι. Τι να φοβηθώ? Όταν ο Θεός είναι μαζί μου, βέβαια πρέπει να είμαστε εμείς με το Θεό για να είναι μαζί μας, έτσι δεν είναι? Δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα, αδελφοί. Και θυμάμαι, έχει τώρα, μπορεί να έχει 7-8 χρόνια, που είχα μέριμνα πάρα πολύ και ήρθε ο Κύριος ο ίδιος και με λέει, μείνε εσύ, λέει, και όλα θα πάνε καλά. Και αυτό έχουμε ανάγκη, αδερφοί. Να έρθει ο Κύριος να το βεβαιώσει μέσα στην καρδιά μας, ότι αν μείνουμε εμείς στο θέλημα του Θεού,
όλα θα πάνε καλά. Δεν θα έχουμε δοκιμασίες, δεν θα έχουμε προβλήματα, όλα θα τα έχουμε. Και τον Αβραάμ τον κάλεσε αδελφή και του λέει βγες λέει από τη συγγένειά σου και θα σε κάνω σε ένα μέγα έθνος. Δεν τον είπε όμως που θα τον οδηγήσει, δεν τον είπε τι δοκιμασίες θα περάσει, ποια προβλήματα θα συναντήσει, αλλά ήταν μαζί του. Γιατί? Γιατί άκουγε τη φωνή του Θεού, αδερφοί, και αγωνιζόντανε. Και εμείς πρέπει να ακούμε τη φωνή και να αγωνιζόμαστε ώστε να πράξουμε το θέλημα του Θεού. Δύσκολο είναι. Και εγώ προσεύχομαι στον Κύριο και το λέω, Κύριε, βλέπω τον εαυτό μου, δεν μπορώ. Βοήθησέ με. Γιατί βλέπω ότι δεν έχω δυνάμεις, αδερφοί, και δεν έχουμε. Και χωρίς τον Κύριο δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Αυτό είναι δεδομένο. Θέλουμε κάπου να πάμε, μπορεί να βάλει ο Κύριος εμπόδιο. Δεν μπορούμε να πάμε. Ή το αμάξι θα χαλάσει ή θα στραμπουλήξουμε το πόδι μας, ξέρω εγώ. Είμαστε στα χέρια του Κυρίου. Αυτό είναι το πιο βασικό, αδερφοί. Και να μην το ξεχάσουμε. Όχι επειδή είμαστε καλοί ή είμαστε καλύτεροι από τους άλλους. Και ο Κύριος δεν θα μας ευλογήσει επειδή είμαστε καλύτεροι. Θα με ευλογήσει εμένα γιατί είμαι καλύτερος από τον αδερφό. Όχι, αδερφοί. Ο Κύριος θα μας ευλογήσει όταν περιπατούμε κατά το θέλημα του Θεού. Τότε θα έρθει ο Θεός και θα μας δώσει την ευλογία Του. Και η ευλογία του Θεού είναι το να έχει ο άνθρωπος χαρά και να έχει ειρήνη μέσα στην καρδιά του. Και να ξέρει ότι ο Θεός είναι μαζί του ό,τι και να συμβεί. Και αυτό έχουμε ανάγκη, αδερφοί. Μέσα στις δοκιμασίες, μέσα στις θλίψεις, στις στεναχώριες που όλα έρχονται μέσα στη ζωή μας, έχουμε ανάγκη την παρηγορία του Πνεύματος του Αγίου. Ευχαριστούμε τον Θεό πάρα πολύ, αδερφοί. Εδώ μας τα λέει βέβαια πολύ ωραία. Λέει όταν διαβαίνεις δια των υδάτων, μετά σου θέλω είστε. Και όταν δια των ποταμών, δεν θέλω σε πλημμυρίσει επί σε. Όταν περιπατείς δια του πυρός, δεν θέλει καεί, ουδέ θέλει εξ αυτή η φλόξη επί σε. Βλέπουμε, αδελφοί, ό,τι και να έρθει μέσα στη ζωή μας, οτιδήποτε δοκιμασία, θα είναι μαζί μας ο Κύριος. Και το βλέπουμε, αδελφοί, πολλά γεγονότα. Πολλά έρχονται μέσα στη ζωή μας. Πολλές δυσκολίες. Αλλά όντι να λέει αγαπάω, λέει ελέγχω και παιδεύω και πάντα ιό λέει τον οποίον παραδέχομαι μαστιγώνω. Μερικές φορές αδελφοί μπορεί να σκεφτόμαστε κιόλας και το έχω σκεφτεί κι εγώ. Μα δεν τα κάνω σωστά. Μα γιατί να το επιτρέπει αυτό και γιατί να το επιτρέπει το άλλο. Ο Κύριος όμως γνωρίζει ακριβώς αδελφοί γιατί τα επιτρέπει μέσα στη ζωή μας και θέλει να μας αυξήσει, αδελφοί. Θέλει να μας αυξήσει πάνω απ' όλα στον καρπό του Πνεύματος του Αγίου. Να μας αυξήσει στην αγάπη. Να αυξηθούμε στη χαρά, στην ειρήνη. Δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα, αδελφοί, το να έχουμε αγάπη, να αγαπάμε όλα τα αδέρφια, ακόμα και τους ανθρώπους, και τότε θα έχουμε και τη χαρά, θα έχουμε και την ειρήνη. Το εάν αγαπάω, αδερφοί, είμαι ελεύθερος από πολλά άλλα. Πάνω απ' όλα από το κουτσομπολιό, από την καταλαλιά, από την κρίση, γιατί η αγάπη τέτοια δεν έχει. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ, αδερφοί, και ήθελε ο Κύριος να μας δώσει να το νοήσουμε και να αυξηθούμε πραγματικά στην αγάπη. Δεν έχουμε να χάσουμε τίποτα, αλλά έχουμε να κερδίσουμε, αδερφοί. Ο Κύριος μας εκάλεσε για να ζήσουμε μια μέρα αιώνια μαζί Του. Δεν μας εκάλεσε για να μας απολέσει, ούτε να μείνουμε στη μέση ή να μας ταλαιπωρήσει. Εμείς ταλαιπωρούμε τον εαυτό μας πολλές φορές. Ξεφεύγουμε από το θέλημα του Θεού
και περιπατούμε σε πράγματα που είναι ανωφελείς. Δεν μας βοηθάνε σε τίποτα. Αλλά τι κάνουνε? Μας φέρουνε θλίψη και στεναχώρια, αδελφοί. Και είμαστε όλοι καλεσμένοι από τον Κύριο να τον ακολουθήσουμε. Όποιος θέλει να με ακολουθήσει, ας απερνηθεί και τον εαυτό του. Ο καθένας εξετάζει τον εαυτό του και βλέπει κατά πόσο έχει αρνηθεί τον εαυτό του. Και πιστεύω ότι έχουμε ακόμα λίγο δρόμο, αλλά ένα να μην ξεχάσουμε, αδελφοί, ότι ο Κύριος είναι μαζί μας και θα μας βοηθήσει. Γιατί μας αγαπάει. Είπαμε, όχι ότι επειδή είμαστε καλοί, και λέει εδώ πέρα, αφότου λέει εστάθης, λέει πολύτιμος ίσως ο οφθαλμούς μου, εδοξάστης και εγώ σε αγάπησα. Να σε μιλάει ο Θεός έτσι. Δεν είμαστε μακάριοι, αδελφοί. Και ευχαριστούμε το Θεό. Και θέλουμε, αδελφοί, να μας μακαρίζει ο Κύριος, όχι να μας μακαρίζουν οι άνθρωποι. Τι να το κάνω άμα με μακαρίζει ο άνθρωπος και ενώπιον του Θεού δεν είμαι εντάξει. Θα είμαστε εδώ μέχρι τις 3 του μηνός. Πιστεύω θα βρεθούμε και άλλες φορές. Θα τα πούμε λίγο, γιατί έχει καιρό έτσι να τα πούμε. Και όπως σας είπα και εμείς εκεί στην Ελλάδα, είναι αλλαγή. Δεν είναι όπως είναι εδώ πέρα στην Γερμανία. Βέβαια εγώ έζησα 54 χρόνια εδώ στη Γερμανία. Τώρα πήγα στην Ελλάδα, με μιλάνε και δεν τους καταλαβαίνω πολλές φορές. Πρέπει να μάθω και τα ελληνικά καλύτερα. Ανεβαίνω κηρύττω και τα λέω όπως τα μιλάμε εμείς εδώ, αλλιώς τα καταλαβαίνουν αυτοί, αλλά δεν πειράζει, ο Κύριος θα τα φτιάξει όλα, αδερφοί. Να μείνουμε εμείς, να μείνουμε μέχρι το τέλος, για να μπορέσουμε να απολαύσουμε την αιώνια ζωή. Ο Κύριος να μας ευλογεί. Αμήν.